ότι η τελευταία μας συνάντηση ήταν ελαφρώς επεισοδιαίτικη. Έχεις μια ιδέα στην κεφάλα σου και αρνείσαι να ακούσω τίποτα. Δεν σε ξέρω. Εντάξει ρε παιδάκι, εντάξει. Στα βιβλία είχαμε μείνει που σου άλλαξαν το οπτικό. Ναι, αλλά σου κρύβει ότι τα βιβλία του τα είχε δώσει μια κόμενη. Λύσαξες πια! Έλα ρε Σίλια, τόσο πολύ μάλλωσατε πια. Γιατί να τα ξεχάσεις τα δουλειά, μόνο το σεξ υπάρχει. Ανάμεσα στους άντρες και στις γυναίκες, ναι. Διάζεις στο καναπέ και διαβάζει με τις ώρες. Διαχωρίζει το σεξ σε αναπαραγωγικό και ενεργειακό. Εννοούμε τα άντρα, έτσι. Την αρχαία μέθοδο διαχείρισης σεξουαλικής ενέργειας. Τι στο διάλογο είναι αυτό το βιβλίο, Κάμα Σούτρα διάβασε και λάβει γαμότο. Όχι, εσωτερική φιλοσοφία. Δεν μ' αγγίζει πια, Αχιλλέα. Η σχέση σας δεν κινδυνεύει από κάτι τέτοιο. Τι θα πας να πεις στις γυναίκες, έλα να κάνουμε μάντρα. Τάντρα. Τι σχέση έχει κόμμα με όλα αυτά. Βρε κάτι να αναστενάξεις με τον παλιό καλό τρόπο και θα τα ξεχάσει τα βιβλία, σοβαρά μιλάω τώρα. Μα πώς θα κάνει τα άντρα, εσύ να κάνει.